Θα δούμε τώρα τα βασικότερα σημεία που πρέπει να προσέξετε σε μια περούκα όταν αγοράζετε, είτε αυτή είναι φυσική είτε είναι συνθετική. Θα ξεκινήσουμε με την ποιότητα της τρίχας. Υπάρχουν οι φυσικές περούκες και οι συνθετικές περούκες. Στις φυσικές περούκες δεν έχετε και πολλά πράγματα να κάνετε. Το καλύτερο απ' όλα είναι να εμπιστεύεστε το κατάστημα από όπου προμηθεύεστε τις περούκες. Όσον αφορά τις συνθετικές περούκες, υπάρχει κάτι εμφανέστατο, το οποίο είναι η γυαλάδα της τρίχας. Θα προσπαθήσω να σας δείξω ένα παράδειγμα, αν θα φανεί καλά στην κάμερα. Αυτή είναι μια συνθετική περούκα που γυαλίζει αρκετά. Και κατά τη γνώμη μου, όταν μια περούκα γυαλίζει αρκετά, φαίνεται και πιο ψεύτικη. Θα προτιμούσα να αγοράσω μια περούκα που να είναι πιο ματ. Όπως αυτή εδώ πέρα. Αν φαίνεται καλά. Είναι η βασικότερη διαφορά σε μια περούκα και είναι και αυτό που μπορείτε να καταλάβετε εσείς πολύ εύκολα μόνοι σας. Θα προχωρήσουμε στο εσωτερικό της περούκας. Οι περισσότερες περούκες είναι φτιαγμένες από τρέσες, έτσι ώστε να είναι πιο οικονομικές, επειδή κατασκευάζονται και πιο γρήγορα σε ένα εργοστάσιο. Τώρα τελευταία είναι πάρα πολύ έντονη τάση οι περούκες να έχουν μπροστά στο μέτωπο το lace front, το οποίο είναι αυτό εδώ, είναι ακριβώς στο σημείο στο μέτωπο, το οποίο σας επιτρέπει να κάνετε στην περούκα ό,τι εσείς θέλετε, πλάγια, τα μαλλιά, πίσω, δεξιά, αριστερά, κάτω, το οποίο είναι και το ζητούμενο. Έτσι είναι φτιαγμένο το lace front. Το lace front τι κάνει? Στην ουσία εξομοιώνει ένα πραγματικό μέτωπο, έχοντας μια διάφανη μεμβράνη σε όλο το μέτωπο μπροστά και ξεκινώντας να πλέκονται τα μαλλιά τρίχα-τρίχα από μπροστά προς τα πίσω, από πιο κοντές τρίχες προς πιο μακριές, έτσι ώστε να εξομοιώνει ένα πραγματικό μέτωπο, που είναι και το βασικότερο απ' όλα. Μια περούκα φαίνεται φυσική όταν έχει πολύ καλό μέτωπο, όπως είναι το lace front, που είναι η μεγαλύτερη καινοτομία των τελευταίων ετών στις περούκες. Δεν έχει σημασία αν η περούκα έχει φυσική τρίχα. Το θέμα είναι να είναι μπροστά με lace front, έτσι ώστε να φαίνεται πιο φυσική. Μπορεί να φαίνεται μια φυσική περούκα ψεύτικη, αν είναι κακοφτιαγμένη, και το ανάποδο. Μια συνθετική περούκα μπορεί να φαίνεται φυσική όταν έχει πολύ καλή κατασκευή. Περνάμε μετά στις χειροποίητες περούκες, οι οποίες είναι κάπως έτσι, οι οποίες είναι και οι καλύτερες από όλες, γιατί είναι ταυτόχρονα δροσερές και ελαφριές, που είναι ό,τι καλύτερο για το ελληνικό κλίμα. Όπου και να την ανοίξετε, βλέπετε το δέρμα μέσα. Φυσικά είναι πιο ακριβές από τις υπόλοιπες, γιατί παίρνει και πιο πολύ χρόνο στην κατασκευή της. Αυτές είναι φτιαγμένες τρίχα-τρίχα, σε αντίθεση με αυτές που είναι φτιαγμένες από τρέσες και θέλουν πολύ λιγότερη ώρα για να γίνουν. Μετά περνάμε στις περούκες που έχουν μονοφιλαμέντ σε όλο το πάνω μέρος του κεφαλιού. Μονοφιλαμέντ είναι αυτή η διάφανη μεμβράνη, την οποία πότε την έχουν στην κορυφή, εκεί πέρα που ανοίγει το μαλλί, για να φαίνεται το δέρμα από μέσα, όπως φαίνεται εδώ, ή την έχουν πάνω στη χωρίστρα της περούκας, όπως είναι αυτή εδώ πέρα, ή την έχουν σε όλο το πάνω μέρος του κεφαλιού, έτσι ώστε να μπορεί να φαίνεται το δέρμα όπου και να κάνετε τη χωρίστρα, να έχει πιο φυσικό όγκο η περούκα και φυσικά είναι και πιο ακριβές. Δηλαδή κατασκευάζουν τις περούκες με λιγότερη μόνο μεμβράνη, μονοφιλαμένη μεμβράνη, έτσι ώστε να κάνει τη δουλειά που θέλετε εσείς. Δηλαδή, παράδειγμα, θέλετε να έχετε μόνο στη χωρίστρα μονοφιλαμένη ή μόνο στην κορυφή ή πάνω, έτσι ώστε να είναι και πιο οικονομικές. Αυτοί που θέλουν να διαθέσουν περισσότερα λεφτά θα πάρουν μία με μόνο σε όλο το πάνω μέρος του κεφαλιού, και αν θέλετε να δώσετε λιγότερα λεφτά θα πάρετε μονοφιλαμέντ εκεί που θέλετε εσείς, στη χωρίστρα. Στο κατάστημά μας έχουμε ακόμη μία κατηγορία περουκών, οι οποίες είναι φτιαγμένες με σιλικόνη, δείχνουν κάπως έτσι μέσα. Αυτή η σιλικόνη είναι περιμετρικά σε όλο το κεφάλι και σε κάποια σημεία πάνω. Και τι κάνει αυτό? Βοηθάει την περούκα να είναι γραπωμένη πάνω στο δέρμα, σαν να βεντουζάρει ένα πράγμα. Αλλά είναι μόνο για εσάς που έχετε εντελώς γυμνό κεφάλι, γιατί αλλιώς δεν θα κάνει τη δουλειά της σωστά. Και απευθύνεται
σε ανθρώπους οι οποίοι κάνουν πολύ έντονες δραστηριότητες όπως κολύμπι, χορό, γυμναστική και γενικά δραστηριότητες με πολύ έντονη κίνηση και φοβάται να μην τους φύγει η περούκα από το κεφάλι. Βέβαια, εναλλακτικά θα μπορούσατε να βάλετε μια κόλλα ή μια ταινία διπλής όψεως σε μια οποιαδήποτε περούκα θέλετε εσείς, στα σημεία που μπορεί να πάρει κόλλα ή ταινία. Αυτά τα λίγα, εύχομαι να σας βοήθησα κάπως στην επιλογή της περούκας σας. Ευχαριστώ πολύ.